Ενοχλώ πάλι. Εντάξει τώρα. Απάνω τους. Καλεί ο τυρέας στα πουλιά και εκεί να αρχίσουν να συγκεντρώνονται. Ζητούν να μάθουν ποιος τα κάλεσε και γιατί. Όταν όμως πληροφορούνται ότι υπάρχουν ανάμεσά τους άνθρωποι έστω και με καταπληκτικές ιδέες, οι διαθέσεις τους γίνονται πολύ επιθετικές. Πώς? Είναι εδώ εκπρόσωποι του άπτερου και ανώσιου γένους των ανθρώπων, των προαιώνιων εχθρών μας, που μας κυνηγούν, που μας σκοτώνουν. Επάνω τους, αδέρφια μου, πιάστε τους. Όσο για σένα, προδότη Τσαλαπετινέ, θα λογαριαστούμε μαζί σου αργότερα.
όλους, σηκώστε τους όλους. Πάρτε τους όλους. Έλα, σάμπα χορεύουμε. Μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά.